Ωραία όλα αυτά, αλλά ας πάρουμε τα πράγματα από την αρχή τώρα. Λίγο κέφι. Είμαι με τον μπρο. Ναι, μα ήρθαμε Και τον τον μπρο. Και τον μπρο. Και πού είμαστε? Ήρθαμε Λάρισα να κάνουμε τρελή κερκίδα. Mountainer, μαλάκα, είσαι Άγγλος σήμερα. Αύριο, εντάξει. Να κάνουμε μια τρελή κερκίδα. Θα φωνάζουμε, θα δούμε τούμπες, θα δούμε ξυλίκι. Και τα πούμε πάνω να δούμε Λάρισα Πασαραϊκό εδώ. Και μακάρι να δούμε απέναντι. και πραγματικό ξυλίκι. Να Φας δούμε λίγο θα που και τα πέφτουνε. Φάστα. Λάστε εδώ πέρα. Δεν πηγαίνουμε. Εδώ δε μαλάκες. Λοιπόν, εδώ πέρα ανέτρεψε ο Νικήτας, θα έπαιρνε φορά από εκεί πίσω και άρχισε να τα πηδάει 2-2. Ναι ρε μπρο, τι πάει. Εντουράδες είμαστε. Και εδώ πέρα, Double θα κάνω. 3-3. και ακριβώς εδώ πέρα, που είναι ακριβώς πιο μεγάλα, τι θα έκανε? Θα τα ρόλαρε τα πρώτα δύο και μετά θα έπαιρνε από εδώ φορά έτσι όπως είναι με τη λάσπη, θα πέταγε, θα πατούσε ένα table και θα ήταν δεξιά του. Έτσι μπρο, εδώ που λέει. Τώρα άμα σκοτωνότανε, Εντάξει, τώρα πάμε εδώ να δούμε. ωραία μπρο, πολύ λάσπη. Έλα, βγήκε. Εδώ προετοιμασία. Μπράβο! Έλα ρε πιλότ! Ω, λασπούρα μπρο. Ρε μπρο, θέλει λίγο πιο πολύ φόρα. Πόση φορά να πάει ρε φίλε, δεν το... Αλλά έχει και τόση λάσπη που θα σκοτωθώ. Τι πατάμε. Λίγο πιο βαρύ! Πάμε! Γκάζι! Εντάξει, οκ. Κορίτσια, κάντε ακόμα ένα πέρασμα. Εδώ. Ο μπρο εδώ μας ξύπνησε από τις 7 το πρωί. Μπρο, εδώ. χάρη σε μένα... Από τις 3 η ώρα ξυπνήσαμε 7. 3 ώρες. 3 ώρες ύπνο, χαλαρά. Βλέπουμε Manbox όλοι ξέρεις μέχρι τις 3 η ώρα το βράδυ. Εκεί είμαστε εντάξει, είμαστε πέντε. Δήλωση, του χρόνου τέτοια εποχή θα τρέχουμε και οι τρεις. Ναι, εδώ με Δήλωση. το YT. Του χρόνου τέτοιο καιρό θα τον παίζουμε στο κρεβάτι μας. Μπρο, αυτά να είναι στο YouTube. Θα έχουμε... Μπρο, όντως, το μεγαλύτερο απόδοση που μπορούμε στο κρεβάτι. Οκ. Άμα γίνει στραβή, δεν ξέρω τι μπορεί να γίνει. Αυτό κόψε. Μπρο, έξω το αφήσω. Θα σε έχουμε να τα λες όλα. Πάμε πάνω εδώ πέρα, σκαλωσιά. Οπα. Καλημέρα σε όλους. Οι δύο γέφυρες είναι για το κοινό. Όποιος θέλει μπορεί να παρακολουθήσει τον αγώνα. Γι' αυτό τους έχουμε φτιάξει. Όπου δεις χλώει. Μαλάκα μπήκε αυτό. Χάσαμε την τούμπα ρε μπρο. Διάλειμμα εδώ από το ποδήλατο και έχουμε και ΑΕΛ και παιδάρα.
Πάμε να μπούμε στο γήπεδο. Μα όχι ρε μπρο. Θα το πούμε μετά αυτά. Δεξιπάγκος εδώ. Αριστερός. Εδώ στα δύο, τι μάλλον εδώ. Coach και οι παίκτες από πίσω εδώ. Εδώ τρέβασε. Εδώ θα μας τραβήξει. Τώρα τράβα διαφορετικά και πάνω από το κοντρόλο. Μια φωτογραφία, μια φωτογραφία. Ναι. Τραβά συνέντευξη. Εδώ, ελ. Τραβάς τα δεξί. Ναι, τραβάω. Θέλω να το κόψω τώρα να μπει από την αρχή. Κύριε Κουτρουλέ, δυνατό μάτι σήμερα. Αντιμετωπίσατε γενναία τη Λάρισα, εσείς οι αγρινότες, αλλά μετά από μια μεγάλη ήττα και ένα, μπορούμε να το πούμε, αδικημένο πέναλτι. Θέλω να μας πείτε την άποψή σας για αυτό το σκορ το 1-0. Τίποτα, η ομάδα μου πιστεύω καθ' όλη τη διάρκεια του παιχνιδιού είχαμε νοοτροπία, type shit. Παίξαμε πάρα πολύ καλά. Ήμασταν καλύτεροι από τον αντίπαλο. Είχαμε υπεροχή σε όλο τον αγώνα. Ντροπή για το πέναλτι που έδωσε ο κύριος διαιτητής. Το πέναλτι αυτό το έσχος και ο κύριος διαιτητής και κυρίως το VAR μέσα που έδωσε αυτό το ανεπίτρεπτο πέναλτι που δεν υπήρχε καμία επαφή. Ντροπή. Έχουν μπει τα τσιράκια της Άκη του Μελισσανίδη και ο Αλαφούζος από πίσω και ο Μαρινάκης να καταστρέψουν αυτή την ομάδα η οποία τους πονάει. Πανετολικός για μια ζωή. Τέλος. Αυτή η ομάδα, όπως είχατε αναφέρει, είχε ιδρυθεί με πολύ τότε και πολύ μεγαλάκι. Έχει πάρα πολύ μεγάλη αγάπη με το ποδόσφαιρο. Μια άλλη ερώτηση. Μετά από αυτό που είχε γίνει με τη Φραπάρ, την ξαναφέραμε εδώ πέρα και πάλι έδωσε κάτι τέτοιο και είδαμε τον πρόεδρό σας να μπαίνει μέσα και την κυνηγάει. Θέλω να μας πείτε την άποψή σας για αυτό το κυνήγι και οι παίκτες που μπήκαν να διαμαρτυρηθούν και πήγαν να την πλακώσουν. Αν άξιζε το ξύλο που θα έτρωγε ή αν έπρεπε να το πάρουν πιο ήρεμα. Πρώτο σχόλιο. Μέσα στο γήπεδο μπήκε ο κύριος Καρυπίδης, ο διοθέτης του Άρη, αυτών των σπουλικιών που έχουν εκεί πέρα και κυνήγησαν τη Φραπάρ. Ο Πανετολικός δεν έχει καμία ανάγκη με αυτό το συμβάν. Έχουμε άλμα, έτσι, άλμα. Μαλάκα, πώς πηδάει. Έχουμε άλμα. Πολύ καλά, πολύ καλά. Μπράβο. Πάμε. Νάτος. Ω, πέταξε. Έλα. Εντάξει, κοιμήσου. Αδερφέ, σε περιμένω. Περιμένουμε να μπούμε. Κάτω μαλάκα, περίμενε. Παρακαλώ. Ρε, με δουλεύεις τώρα. Σε κάθομαι, σε παίρνω και όλη την ώρα μου βγάζεις προώθηση κλήσεις. Και τι πάθει, έχεις αλλάξει νούμερο. Ω, μπρόδο, Πάμε, έχονται, πάμε. ο Χριστός. Μόλις πέρασε η Αγγελική μπροστά μου. Η οποία είναι πρώτη. Ναι, από πίσω ακολουθεί η δεν ξέρω πώς τη λένε. Ναι. Όχι.